Καλησπέρα στα κορίτσια και στους φίλους. Καλησπέρα, καλησπέρα. Ελπίζω να φαίνομαι καλά. Καλησπέρα. Μέχρι να μπείτε αρκετοί. Το μαξιλαράκι μας αυτό θα δείξουμε. Καλησπέρα, καλησπέρα. Για να μαζευτούν τα κορίτσια μας. Καλώς το Βασίλη. Λέω κορίτσια και αγόρια πρέπει να λέω. Ξεχνιέμαι καμιά φορά, αλλά ο Βασίλης είναι από αυτούς που δεν παρεξηγούνται και το ξέρουμε. Τι κάνετε, πώς είστε, σήμερα λίγο ήταν τρελή ημέρα, είδατε τι κάναμε στο μαγαζί. Τις περισσότερες φορές αυτά γίνονται από την κούραση, να ξέρετε. Τυχώς που έρχονται και τα κορίτσια και αλλάζουμε λίγο παραστάσεις. Γιατί έτσι όπως είναι τώρα η κατάσταση με τα μέτρα, δεν μπορούμε να έχουμε και πολλά πολλά. Καλησπέρα. Μαρθούλα, σε είδα μέσα. Και εγώ σας πεθύμισα πολύ. Καλησπέρα. Από δράμα μας βλέπει η Φωτεινή. Η Μαρία Μαγουλά από τα Γιαννιτσά. Καλησπέρα. Α, και η Ελένη Χαλκεδάκη από εδώ από το χωριό μου. Μερικά σπίτια παραπέρα. Η Βίκη Ευρένου λέει, σε περιμένω με αγωνία. Το ξέρω, Βασίλη μου, να είσαι καλά. Λοιπόν, σήμερα θα δείξουμε αυτό το μαξιλάρι το οποίο... εγώ τώρα το δείγμα που θα σας κάνω το έχω κάνει με πιο μικρό βελονάκι για να σας δείξω και τη διαφορά ότι αν κάνετε πιο μικρό βελονάκι είναι πιο γεμάτη η πλέξη, έτσι. Αυτό είναι με 4 βελονάκι, εδώ είναι με 3,5 βελονάκι. Έχω κάνει ένα δείγμα το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε για να τελειώσουμε προς το τέλος, να δείξουμε τη σειρά, να μην σας καθυστερώ πολύ. Οι σειρές μας είναι εύκολες, το σχέδιό μας είναι πολλαπλάσιο του 6. Τώρα, εδώ πέρα έχουμε, για να σας πω το, επειδή τα είχα γράψει κάπου, αλλά δεν τα πήρα τώρα μαζί μου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 επί 6, 12 επί 6, 16, 12, 72, πέστε μου αν κάνω λάθος. Αυτό είναι 72 αλυσίδες, αν λέω σωστά, το 12 επί 6. Πέστε μου αν θέλετε, αν είμαι σωστή. Καλησπέρα, καλησπέρα. Από Ρόδο. Τι λέει? Η Βίκη λέει, μόλις κάνουμε το εμβόλιο θα έρχομαι άμεσα στο Κιλκίς. Να έρθετε. Αν και εκεί στην Κοζάνη, που ό,τι ξέρω τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα, έτσι. Ξέρω ότι τελειώσαν οι μέλισσες, μην νομίζετε. Τα παρακολουθώ κι εγώ για να ξέρω τι ώρα να ξεκινήσω. Αλλά αργούσε και μου βγάλε ειδοποίηση στο Facebook και μετά θα μπορούσα να μπω στην εκδήλωση και έπρεπε να μπω εγώ λίγο πιο νωρίς. Γι' αυτό. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ εύκολο σχέδιο αυτό για μαξιλαροθήκη. Προς στιγμή σκεφτόμουν να σας το κάνω και με μακό κορδέλα, αλλά είπαν μην αλλάξω τα σχέδια για να μπορέσετε να δείτε ακριβώς όπως έχουμε κάνει και το δείγμα μας. Χρειαστήκαμε 2 κουβάρια από το νήμα το μπεμπέ, το κοραλί. Έχουν μείνει πράσινο, θα σας τα δείξω τα χρώματα, τα περισσότερα τα έχω εδώ στο σπίτι, λευκό, ζαχαρί, κίτρινο. Και νομίζω ότι αυτά, αν δεν κάνω, ένα πράσινο έντονο, ένα λευκό, ένα κίτρινο, σωμόν έχει μείνει, ναι, αυτά είναι και περιμένουμε να έρθουν παραλαβές, έτσι. Περιμένουμε να έρθει το Ciel, το οποίο τελείωσε, το γκρι του πάγο, έχει... Ο Βασίλης της Μέλισσας λέει σφίγγες και λέει αυτό που κάνεις εδώ πέρα λέει πιο πολύ αξία από τις σφίγγες. Αντί να λέει μέλισσες, λέει σφίγγες. Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Δεν πειράζει, θα περιμένουμε λιγάκι.
Από Άτζο Σαράντα. Α, από Άγιο Σαράντα μας παρακολουθεί η Βασιλίκα Βιέγκρο Παπαγίλα, κάπως έτσι, αν δεν κάνω λάθος. Καλό μήνα. Δεν πειράζει που είναι. Εντάξει ρε κορίτσια, Βαρβάρα λέει, έχει μέλισσες, έχει MasterChef και έχει και Survivor. Τότε να μην κάνουμε live καθόλου. Δεν μπορώ να κάνω. Τι ώρα σας κάνω, 6 ώρα το πρωί τα ξημερώματα. Μπορείτε με Νάπολη, με βελούδο λέει, να δεν ξέρω αν γίνει πολύ χοντρό. Αυτό μόνο, εντάξει. Από Πηλαία Θεσσαλονίκης. Καλησπέρα στη Χρύσα. Λοιπόν, με ρωτήσατε πάρα πολλές. Σήμερα στο live τα είδα μετά τα μηνύματα. Αλλά επειδή είχε μείνει η μπαταρία το κινητό μου, δεν μπορούσα να απαντήσω. Και επειδή ήθελα να φορτιστεί για να μπορούσαμε να κάνουμε το live. Για το βιβλίο. Το βιβλίο λοιπόν μπορείτε να το βρείτε είτε στο nimakilkis.com, εντάξει, είτε μπορείτε να το βρείτε στο τηλέφωνο μας 2341 024447. Θα σας ανεβάσω αύριο μια ανάρτηση. Και επίσης μπορείτε να το βρείτε και σε επιλεγμένα βιβλιοπωλεία. Δηλαδή, ακόμα και στα public αν πάτε, μπορείτε να το ζητήσετε και να πείτε ότι θέλω το συγκεκριμένο βιβλίο και θα σας το φέρουμε παραγγελία. Σε εμάς μπορείτε να το παραγγείλετε με την παραγγελία σας, είναι στα 15 ευρώ και είναι με αντικαταβολή, αν θέλετε, 4 ευρώ ή σε κάποια παραγγελία σας μέσα το βάζετε μαζί. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλό μήνα σε όσες δεν έχουμε πει. Σήμερα είναι 2 του μηνός. Ναι, καλό μήνα. Τι άλλο θέλετε να σας πω. Ξεχνάω κάτι. Έχω να σας ανεβάσω μετρήσεις για τα γάντια και οδηγίες για τα γάντια. Σήμερα στο YouTube ανέβασα τη σαλοπέτα και έχω κάνει ένα λάθος στο YouTube. Δεν πειράζει, θα αλλάξω αύριο τον τίτλο. Ανέβασα το βίντεο για το κασκόλ το ασπρόμαυρο και έγραψα σκουφάκι και κασκόλ μαζί 2 σε 1. Αύριο θα το αλλάξω. Γιατί δεν έχω το λάπτοπ μαζί μου και από το κινητό δεν μπορώ να το διορθώσω. Καλησπέρα από τη φίλη μας στη Χαλκιδική, από την Πάτρα, από τη Λευκοσία. Να πούμε χαιρετίσματα και στα κορίτσια στην Κύπρο. Ναι, με το βελούδο θα κάνουμε άλλο σχέδιο, έτσι, μην ανησυχείτε. Ναι, θα το κάνω επανέκδοση το πρώτο, επειδή έχω να κάνω κάποιες διορθώσεις. Γι' αυτό θα το ξανακάνουμε, ναι. Μάρθα δεν ξέρω, θα δω την παραγγελία σου, θα μιλήσουμε αύριο. Από Κερατσίνη, από Αθήνα, η Δήμητρα, η Φωτεινή. Ναι, θα σας δείξω βέβαια. Το βράδυ σύντομα σας δείχνω, δεν σας κάνω live έτσι, από το μαγαζί σας κάνω. Λοιπόν, μαξιλαροθήκη, την οποία εδώ είναι με 4 βελονάκια, θα το δείξουμε και από την άλλη πλευρά. Και εδώ στο δείγμα το δικό μου το έκανα με 3,5. Για να δείτε ότι αν θέλετε να είναι πιο γεμάτο το σχέδιο, το κάνετε με πιο μικρό βελονάκι. Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Λοιπόν, σε 2 λεπτάκια θα ξεκινήσουμε. Ξέρω ότι τελειώσαν και οι μέλισσές σας, το ξέρω, αλλά τι να κάνω. Τι ώρα να κάνω live, 12. Θα σας κάνω βιντεάκι για το κασκόλ του μπαμπά μου αποκλειστικά μόνο του και θα σας το ανεβάσω. Εντάξει. Okay. Λοιπόν, μαξιλάρι το οποίο από πίσω είναι έτσι. Εντάξει. Και από μπροστά είναι αυτό το σχέδιο που αυτό το σχέδιο είναι πιο σημαντικό να δούμε. Okay. Καλησπέρα σε όλα τα κορίτσια. Και έρχονται πολλά ωραία καινούργια πράγματα. Δεν θα σας λέω ότι σας φτιάχνω. Θα σας ανακοινώνω πριν το live. Γιατί δεν σας προλαβαίνω μετά. Από Κάριστο, από Νάουσα, φυλάκια πολλά, φυλάκια. Με πιο λεπτά νήματα, μηνύματα που δεν μας έχει δείξει. Βεβαίως θα σας δείξω. Η Ρεβέκα Βασίλη προφανώς, δεν ξέρω, κοιμάται, τι γίνεται. Κάτι γίνεται. Λοιπόν, θα σας δείξω πιο λεπτά γιατί θα κάνουμε καλοκαιρινά μπλουζάκια, μπουστάκια. Έχουμε πολλά πράγματα κάνουμε για το καλοκαίρι, έτσι. Από Κόρινθα, καλό μήνα. Ορίστε. Α, ορίστε. Η Αναστασία Τρίγκα είναι από την Κοζάνη όπως είναι και η Βίκη, η Βερένογλου. Ωραία. Τέλειωσαν οι μέλισσες. Ξεκίνα λέει. Ναι, τελείωσαν.
Εντάξει, μπορώ να ξεκινήσω το live ελεύθερα. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά που μου δώσατε το OK. Χαίρομαι πάρα πολύ. Εντάξει, έχω το ελεύθερο να ξεκινήσω, ε. Λοιπόν, γυρίζω κάμερα και θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Είναι εύκολο το σχέδιο. Θα ξαναπώ ότι εγώ θα πλέξω μέτρο 3,5. Να φτιάξουμε πουγκάκια με λεβάντα. Ναι, ωραία ιδέα σου. Βεβαίως. Πολύ ωραία ιδέα σου. Αλλά να κάνουμε λίγο όλα αυτά που έχω ετοιμάσει. Και με βοηθάνε και τα κορίτσια βέβαια. Και μετά, εντάξει. Λοιπόν, όπως είπα, θα πλέξουμε 3,5 για να γίνει πιο γεμάτο το σχέδιο. Θα σας το δείξω λίγο και από αυτήν την κάμερα. Δέστε εδώ, είναι με το 3,5 και εδώ είναι με το 4. Λίγο δέστε το, θα το σηκώσω πιο ψηλά για να δείτε το μαξιλάρι. Εντάξει, αν μπει κάποιο πιο σκούρο από μέσα, θα είναι ακόμα πιο εντάξει. Εμείς το κάναμε επίτηδες με ανοιχτόχρωμο, η Θανασία μου, για να φαίνεται το σχέδιο περισσότερο, οκ. Okay? Λοιπόν, για να δείτε τη διαφορά, λίγο θα το ξαναβάλω έτσι εδώ πάνω. Να δείτε ότι είναι πιο γεμάτο και θα το κάνουμε με το 3,5, 2 κουβάρια θέλετε σίγουρα. Έχω κάνει το δειγματάκι γιατί θέλω να σας δείξω και το πίσω μέρος και να έχω ένα κομματάκι έτσι για να μπορούμε να το δούμε μαζί. Λοιπόν, ξεκινάμε. Το σχέδιό μας είναι πολλαπλάσιο του 6. Εγώ επομένως τώρα, σας είπα ότι το δικό μας είναι 12 επί 6, 72 αν δεν κάνω λάθος. Και το μαξιλάρι για 40 επί 40. Εντάξει. Λοιπόν, εμείς τώρα θα κάνουμε ένα πιο μικρό. Θα κάνω 24 αλυσίδες. 6, 4, 24. Τι διαφήμιση, τι εννοείται. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά, δέκα, έντεκα, δώδεκα, δεκατρία, δεκατέσσερα, δεκαπέντε, δεκαέξι, δεκαεφτά, δεκαοχτώ, δεκαεννιά, είκοσι, είκοσι ένα, είκοσι δύο, είκοσι τρία, είκοσι τέσσερα. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε κάνει 24 αλυσίδες, θα τσεκάρω λίγο ξανά να μην κάνω κάποιο λάθος, γιατί εδώ θα μας γίνει το σχέδιο. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, οκ. Okay. Είναι, δεν ξέρω τι είναι αυτά, από κάποια διαφημίση, από κάποιος, αυτά τα μπλοκάρω κορίτσια και αγόρια, μην δίνετε σημασία, είναι spam και μην τα βλέπετε, εγώ τους μπλοκάρω αμέσως, δεν ξέρω από πού μπαίνουν. Λοιπόν, 1, 2, 3, θα κάνουμε στην τρίτη θηλιά προς τα πίσω ποδαράκι. Εάν δεν καταλαβαίνετε κάτι, δεν θα πηγαίνω πολύ γρήγορα, γιατί δεν είναι δύσκολο το σχέδιό μας, είναι τρεις σειρές επαναλαμβανόμενες, εντάξει. Επομένως, θα κάνουμε σιγά σιγά για να το καταλάβετε και οι φίλες που είναι στο YouTube. Ξαναλέω, κάνουμε πολλαπλάσιο του 6, εγώ έκανα 24 σειλιές, εσείς για ένα μαξιλάρι 40 επί 40 θα βάλετε 72, εάν δείτε ότι πλέκετε σφιχτά, κάντε την αλυσίδα σας να είναι 40 εκατοστά και κάντε και λίγες σειλιές παραπάνω, έτσι ώστε όταν πλέξετε την πρώτη σειρά, αν πλέκετε σφιχτά, να μην χρειαστεί να προσθέσετε ή να αφαιρέσετε, εντάξει. Λοιπόν, 1, 2, 3, στο τρίτο προς τα πίσω κάνουμε ποδαράκι με το 3,5 πλέκο. Εντάξει. Καλησπέρα, καλησπέρα. Συνεχίζουμε τώρα σε κάθε θηλιά και κάνουμε ένα ποδαράκι. Και συνεχίζουμε εδώ. Ένα ποδαράκι. Μοιάζει λίγο με το σκουφάκι, η αλήθεια είναι, αυτό που λέει η Αντωνία. Αλλά είναι λίγο διαφορετικό, θα δείτε.
Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ σαν σχέδιο και για τσάντα. Άγρεση. Ποια το είπε αυτό. Η αρετή, αρετή. Διαβάστε τη γράφει. Λέει μήπως θα μας κάνει ο Χαρδαλιάς κάτι για συνωστισμό. Ναι, αλλά δεν είμαστε από κοντά, είμαστε μακριά. Εντάξει, μια μέρα στο μαγαζί, δεν ξέρω πια, είπα ότι είχα live το βράδυ, στο σπίτι, και πού, στο σπίτι μου, και πόσο άτομα, και λέω 600 άτομα. Καλά, 600 άτομα, πώς τους μάζεψες στο σπίτι σου 600 άτομα. Επειδή δεν είχε καταλάβει τι είναι το live, λέω, δεν γίνεται να μαζέψω 600 άτομα. Δεν νομίζω, είναι λίγο δύσκολο να μαζέψω και να θέλω να μαζέψω 600 άτομα, δεν μπορώ. Εδώ δεν μπορούμε να μαζέψουμε 5 τώρα. Καλύτερα όμως. Καλύτερα γιατί αλλιώς θα ήμασταν στις κοκκινισμένες πόλεις, το Κιλκίς. Προσέχουμε για να έχουμε, που λένε. Λοιπόν, ένα ποδαράκι σε κάθε θηλιά. Ξαναλέω ότι το σχέδιο μας είναι πολλαπλάσιο του 6. Όσες φίλες μπαίνετε μετά, θα το δείτε μετά από την αρχή το βίντεο. Okay. Για καλοκαιρινή μπλούζα, ναι, θα ήταν ωραίο με πιο λεπτό νήμα όμως. Λοιπόν, τώρα, δεύτερη σειρά. Τρεις αλυσίδες. Έχω βέβαια εδώ και τα κοιτάπια μου που λέω εγώ, το τράδιό μου. Και δεν θα βάλουμε εδώ για πρώτη θηλιά, θα βάλουμε εδώ πέρα. Και κάνουμε ένα ποδαράκι, κάναμε τρεις αλυσίδες, ένα ποδαράκι, εντάξει, και δεύτερο ποδαράκι. Okay. Τώρα, θα μετρήσουμε. Θα μετρήσουμε 1, 2 και στο τρίτο θα κάνουμε 3 ποδαράκια. Αφήνουμε δηλαδή 2 θηλιές άπλεχτες και στην τρίτη κάνουμε 3 ποδαράκια, 2, 3, 2 αλυσίδες και ξανά 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. 1, 2, 3. Λοιπόν, είναι με τον μπεμπέ το αντιπίλινγκ, αλλά μπορείτε να το κάνετε και με τον άπολη, εντάξει. Καλό είναι τα μαξιλάρια σας να έχουν ή βαβακερονίμα ή κάτι που να είναι αντιπίλινγκ. Οκ. Λοιπόν, τώρα αφήνουμε 1, 2, 3, 4, 5 και πάμε στην έκτη θηλιά και κάνουμε το ίδιο. Κάνουμε 3 ποδαράκια. Τρία. Είναι το μπεμπέ, το αντιπίλινγκ. 2 και 3 ποδαράκια από εδώ. 2 αλυσίδες, 3 ποδαράκια. Αλλά το αντίστοιχο ακριβώς ιδιοχρώμιο υπάρχει στο Νάπολι, το κοραλί, το οποίο το περιμένουμε στην εβδομάδα. 3 ποδαράκια, 2 αλυσίδες, 3 ποδαράκια. Εντάξει. Λοιπόν, ξαναμετράμε τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Οκ. Και κάνουμε στην έκτη θηλιά 3 ποδαράκια. Δύο αλυσίδες και πάλι 3 ποδαράκια. Τώρα, όπως αφήσαμε από εδώ 2 θηλιές και έχουμε τα ποδαράκια μας, θα υπολογίσετε ότι η αρχική αλυσίδα αυτή εδώ πέρα είναι σαν ένα ποδαράκι, άρα πρέπει στο τελείωμα να έχουμε 3 ποδαράκια όπως έχουμε εδώ στην αρχή. Στην αρχή έχουμε την αλυσίδα και 2 ποδαράκια, άρα είναι σαν να είναι 3 ποδαράκια. Επομένως, θα αφήσουμε 2 θηλιές άπλεχτες, εδώ, 1, 2, και θα πάμε εδώ να κάνουμε 3 ποδαράκια, ένα σε κάθε θηλιά. 1, 2, συγγνώμη, σε κάθε θηλιά είπαμε, 2, εδώ, και ένα ακόμα θα κάνουμε εδώ πέρα, πάνω στις αλυσίδες μας, 3, εντάξει.
Θέλω να μου πείτε μέχρι εδώ, αν το έχετε καταλάβει. Με το κοραλί των Νάπολι, αν φτάνουν δύο νήματα. Λένα, νομίζω ότι φτάνουν για 40 επί 40 μαξιλάρι, ναι. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε μέχρι εδώ αν το καταλάβατε. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όσες μπαίνουν τώρα. Και πάμε για την τρίτη σειρά. Εντάξει, η τρίτη σειρά είναι ό,τι κάναμε στη δεύτερη και στην τέταρτη σειρά θα αρχίσουμε το σχέδιο. Okay? Λοιπόν, ξαναξεκινάμε με τρεις αλυσίδες. Καλώς τη μαρθούλα. 1, 2, 3, γυρίζουμε. Κάνουμε 2 ποδαράκια, ένα σε κάθε θηλιά. Το πρώτο ποδαράκι μας το ξεκινάμε από εδώ. 1, 2 και μετά μπαίνουμε μέσα εδώ στις αλυσίδες τις 2 που κάναμε και κάνουμε ακριβώς το ίδιο. 2 ποδαράκια, 3 ποδαράκια, 2 αλυσίδες, 3 ποδαράκια, εντάξει. 3 ποδαράκια, 1, είναι νομίζω και πολύ ωραίο σχέδιο για τσάντα εγώ. 3 ποδαράκια, 2 αλυσίδες και 3 ποδαράκια. Στην τέταρτη σειρά θα έχουμε λίγη αλλαγή στο σχέδιο, την οποία θα πάω όμως σιγά σιγά για να το καταλάβετε, εντάξει. Και είναι και το κυρίως μέρος του σχεδίου. Ξαναπάμε μέσα εδώ στις δύο αλυσίδες, δεν κάνουμε κάτι ενδιάμεσο, το φεύγουμε. Και για κουβέρτα μπορείτε βεβαίως. 1, 2, 3 και είναι και τριδιάστατη η πλέξη που είναι ωραία για κουβέρτα. 2 αλυσίδες και 3 ποδαράκια. Ξαναλέω ότι θέλουμε πολλαπλάσιο του 6, εντάξει. 1, 2, 3. Πάμε πάλι εδώ, στο κενό μέσα από τις δύο αλυσίδες, κάνουμε το ίδιο. 1, 2, 3 ποδαράκια, 2 αλυσίδες και 3 ποδαράκια. Τώρα, εδώ έχουμε 3 ποδαράκια μονά που πρέπει να κάνουμε στο τελείωμα. Ξεκινάμε από εδώ. 1 ποδαράκι εδώ. 2. Και το τρίτο ποδαράκι πρέπει να το κάνουμε εδώ στην θηλιά μας, επάνω. Για να κρατήσει η άκρη μας σωστά, εντάξει. Τώρα είναι το πιο κρίσιμο σημείο, Φανή. Μη φύγεις για 5 λεπτά. Με το κομφετί γίνεται για κουβερτάκι. Γίνεται, αλλά το κομφετί επειδή είναι λίγο πιο χοντρό, δεν ξέρω αν θα φαίνεται το σχέδιο τόσο ωραία. Πρέπει να το δοκιμάσεις. Αν έχεις κάποιο κομμάτι, κάνε ένα δειγματάκι. Λοιπόν, τρεις αλυσίδες. Η πιο σημαντική σειρά είναι αυτή, η 4. Ξεκινάμε πάλι με 2 ποδαράκια, ένα σε κάθε θηλιά. 1 και ακόμα ένα. Εντάξει. Καλώς την ξαδέρφη. Και κάνουμε τώρα εδώ μέσα, αντί για 3 ποδαράκια, 2 αλυσίδες, 3 ποδαράκια, κάνουμε 1 ποδαράκι και 8 αλυσίδες στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Και πού θα πάμε? Θα πάμε στο διπλανό το group από τα μοτιφάκια εδώ, αυτά που τα λέω εγώ μοτιφάκια, κουλεδάκια, και θα πιάσετε το πρώτο ποδαράκι εδώ, αυτό εδώ με άριχτο. Ξαναλέω, θα το βάλω λίγο κάτω γιατί θέλω να το καταλάβετε, συγγνώμη. Θα πιάσετε από το διπλανό το κουλεδάκι εδώ, το κάτω, στην κάτω σειρά, το πρώτο ποδαράκι και θα το κυκλώσετε έτσι. Και θα κάνετε άριχτο. Θα πάρετε εδώ κλωστή και θα κάνετε ένα άριχτο. Εντάξει. Θα γυρίσετε το πλεχτό σας εδώ και θα κάνουμε εδώ μέσα τώρα 8 άριχτα. Όσες είναι οι αλυσίδες μας. 1, 2, η Βάσο λέει το έχει κάνει σε τσάντα. 3,
4, 5, 6, 7, 8. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα θα συνεχίσουμε όμως να κάνουμε ό,τι έμεινε. Δηλαδή τώρα τι έμεινε, να κάνουμε 2 ποδαράκια εδώ μέσα, 2 αλυσίδες, 3 ποδαράκια. Συνεχίζουμε. 1, 2, 2 αλυσίδες και 3 ποδαράκια. 1, 2, μαξιλαροθήκη κάνουμε. 3. Αλλά μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και για κουβέρτα, το σχέδιο και για τσάντα, μας είπε μια φίλη μας ότι έκανε. Ξαναπάμε. 1 ποδαράκι εδώ μέσα. 8 αλυσίδες στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και πάμε. Είπαμε στο διπλανό το γκρουπ εδώ και πιάνουμε το πρώτο ποδαράκι από τα 3. Εδώ. Βλέπετε. Εδώ πέρα. Και κάνουμε άριχτο. Μπαίνουμε μέσα στο ποδαράκι. Γυρίζουμε. Εδώ είμαστε. Και από την πάνω πλευρά κάνουμε τα 8 άριχτα εδώ μέσα. Καλησπέρα, καλησπέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Γυρίζω ξανά το πλεχτό μου από την κανονική πλευρά και συνεχίζω να κάνω τι έμεινε. Είχα κάνει ένα ποδαράκι μόνο. Θα κάνω ακόμα 2 ποδαράκια, 2 αλυσίδες, 3 ποδαράκια. Όπως είναι το σχέδιό μου κανονικά. 1, 2, συγγνώμη, έφυγε η δουλειά. Είναι πάρα πολύ αφρός αυτό το νήμα, πολύ μαλακό. Όποιος το έχετε πάρει, είμαι σίγουρη ότι ξέρετε. 2 αλυσίδες και πάλι τα 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Έχουμε ακόμα ένα γκρουπ, κάνουμε πάλι ποδαράκι. Καλώ τη Δώρα και την Έρικα. Η Έρικα, αν και αρχάρι, έχει κάνει 2 πολύ ωραία σκουφάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και τώρα, εδώ, επειδή δεν έχουμε άλλο γκρουπ δίπλα, τι θα κάνουμε. Θα πάμε στο γκρουπ από τα ποδαράκια, στις κάτω σειράς και θα πιάσουμε αυτό το ποδαράκι εδώ. Έτσι, γυρίζουμε από την ανάποδη πλευρά. Συγγνώμη, κούνησα λίγο. Με συγχωρείτε. Α, καλό στο φίλο μου τον Παναγιώτη. Παναγιώτη, σήμερα ήταν να σου ήρθω για μασάζ, για τον αφιένα μου που ήταν χάλια, αλλά τη γλίτωσες. Λοιπόν, φτάνει Παναγιώτη. 1, 2, 3, καρδούλες με βγάζει. 4, 5, 6, 7, 8. Ο καλύτερος για μαλάξεις και που με βοηθάει και αντέχει το χέρι μου. 2 ποδαράκια στο κυλκής, όποιος ενδιαφέρεται. 2 αλυσίδες και 3 ποδαράκια. 1, συγγνώμη. 2, 3. Και τώρα αυτό που κάνουμε είναι θα πλέξουμε μόνο εδώ τα ποδαράκια μας. 1 ποδαράκι, έχουμε 3 ποδαράκια, είπαμε πάντα στο τελείωμα και στην αρχή έχουμε το ξεκίνημά μας με 2 ποδαράκια που είναι σαν να είναι 3 ποδαράκια, εντάξει. Λοιπόν, εδώ πέρα θα πιάσουμε τη θηλιά μας εδώ για να στερεωθεί και να γίνει και σωστά η άκρη μας. Λοιπόν, θέλω να δούμε ακόμα 2 σειρές και στην ουσία έχουμε ολοκληρώσει το σχέδιό μας. Τώρα, από την πίσω σειρά θα κάνουμε το σχέδιο όπως κάναμε στη δεύτερη και στη τρίτη σειρά και πάντοτε όταν ερχόμαστε από αυτή την πλευρά θα κάνουμε αυτό το πλαγιαστό το οποίο θέλω να σας δείξω που θα πιάνετε μετά όταν θα κάνετε να αλλάξει. Εντάξει, είναι πολύ σημαντικό.
Καλησπέρα, καλησπέρα. Λοιπόν, 1, 2, 3. Λοιπόν, γυρίζουμε. Κάνουμε τα δύο τα ποδαράκια μας εδώ στο ξεκίνημα. 1 και ακόμα 1. Εντάξει. Μπαίνουμε εδώ μέσα στις αλυσίδες μας. Έτσι, χαχά, αν και δεν την αφήνω την Ανίτα, αλλά μόνο για μια σειρά που βλέπω. Συγγνώμη, Ανίτα μου. Δεν πειράζει, καλέ. Τι συγγνώμη. 3 ποδαράκια. 2. Είναι όντως πάρα πολύ ωραίο. Έχει καιρό που ήθελα να το κάνω, δεν προλάβαινε φυσικά. Και πάντα ζητάω κάποια από τα κορίτσια μου που είναι πρόθυμα και με βοηθάνε να κάνουμε τα δείγματα για να μπορώ και εγώ να σας δείχνω πράγματα. 2 αλυσίδες κάναμε, 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Ξανά, πάμε εδώ στις 2 αλυσίδες μέσα. Το ίδιο. Εσείς θα έχετε πιο πολλά, θα έχετε 10-11 γκρουπάκια, θα κάνετε περισσότερα, έτσι. 1, 2 και πάλι εδώ μέσα. Και θέλω να σας δείξω και το πίσω το δίχτυ πώς γίνεται, γι' αυτό σας έκανα ένα μικρό κομμάτι που το έχω έτοιμο, για να σας δείξω και πίσω πώς γίνεται το δίχτυ. Συνεχίζουμε εδώ, 1, 2, 3 και συγγνώμη εδώ, 1, 2 και πάμε εδώ, 1, 2. Μπορείτε να τηλεφωνικά βεβαίως να παραγγείλετε 2-3-41-0-24-44-7. Λοιπόν, πάμε εδώ, κάνουμε τα 3 ποδαράκια μας στην άκρη. Ω, και από την Ολλανδία μας βλέπει η Μέρη. Καλώς την. Λοιπόν, 3 αλυσίδες και τώρα επανάληψη τη σειρά του σχεδίου. Να υπενθυμίσω κάτι. Με συγχωρείτε. Ξεκινήσαμε με μία σειρά ποδαράκια, κάναμε 2 φορές αυτό που έκανα στην προηγούμενη σειρά, το γκρουπάκι. Στην 4η σειρά ξεκινήσαμε το σχέδιο, στην 5η σειρά κάνουμε πάλι τα κουλεδάκια μας αυτά χωρίς σχέδιο. Τώρα, στην 1, 2, 3, 4, 5, στην 6η σειρά σχέδιο. Στην 7η κάνουμε χωρίς σχέδιο, στην 8η κάνουμε σχέδιο. Ενώ στην αρχή χρειάστηκε να κάνουμε 2 σειρές κουλεδάκια και μετά να κάνουμε σχέδιο, τώρα κάθε σειρά θα αλλάζει, έτσι. Μία χωρίς σχέδιο, μία με σχέδιο. Το λέω για να μην μπερδευτούν κάποια κορίτσια και κάνουν 2 σειρές χωρίς σχέδιο, εντάξει. Ελπίζω να είναι κατανοητό. Τώρα, ξεκινάμε πάλι το σχέδιό μας. 3 αλυσίδες κάναμε, κάνουμε τα 2 ποδαράκια. Μπορεί για κάποιους να είμαι κουραστικιά, αλλά θέλω να τα επαναλαμβάνω, γιατί υπάρχουν και φίλες μας στο YouTube που τα βλέπουν μετά και θέλουν να ξέρουν τι κάναμε. Λοιπόν, κάνουμε ένα ποδαράκι εδώ, 8 αλυσίδες, 8, και τώρα, πού θα πάτε? Δεν θα πάμε εννοείται εδώ, γιατί θέλουμε να πάμε πλαγίως, έτσι. Αφού θέλουμε να πάμε πλαγίως, είμαστε σε αυτό το σημείο. Βλέπετε στο διπλανό γκρουπ. Εδώ λοιπόν, έχετε ένα κενό. Τώρα πώς θα το δείξουμε λίγο. Βλέπετε, μεταξύ το πρώτο ποδαράκι που κάνατε και στην αλυσίδα σας, που έχετε κάνει τα άριχτα. Σε αυτό το κενό λοιπόν μέσα εδώ, μεταξύ στο πρώτο ποδαράκι και στην αλυσίδα που έχει τα άριχτα, θέλω να πιάσετε εδώ. Δηλαδή, δεν θέλω να πιάσετε στο ποδαράκι έτσι, όπως πιάναμε, έτσι, okay. Θέλω να πιάσετε εδώ μέσα ενδιάμεσα στα άριχτα και στο ποδαράκι, εδώ πάνω. Σαν να λέμε αριστερά από το ποδαράκι μας, έτσι. Κάνουμε άριχτο, συγγνώμη κάτι έχω κάνει εδώ τώρα. Εδώ, ενδιάμεσα. Εδώ κάνουμε ένα άριχτο. Σφίγγουμε, γυρίζουμε. Και κάνουμε τα 8 άριχτα πάλι, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Γυρίζουμε, θα συνεχίσουμε τώρα ό,τι πρέπει να κάνουμε. Τώρα πρέπει εδώ μέσα να κάνουμε 2 ποδαράκια, 2 αλυσίδες και 3 ποδαράκια.
Παίρνουμε λοιπόν κλωστή και κάνουμε δύο ποδράκια, ένα, ακόμα ένα, δύο αλυσίδες και τρία ποδράκια. Ένα, δύο, τρία. Εντάξει. Συνεχίζουμε τώρα. Πάμε εδώ, κάνουμε ένα ποδράκι, 8 αλυσίδες, 8. Και τώρα εδώ πάμε αριστερά, είμαστε σε αυτό το σημείο, άρα πάμε εδώ αριστερά και ξανά μεταξύ στο πρώτο ποδράκι και εδώ και κάνουμε το άριχτό μας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Και συνεχίζουμε με 8 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Οκ. Γυρίζουμε. Συνεχίζουμε τώρα να κάνουμε τα ποδαράκια μας. 1, στο ίδιο σημείο και ακόμα ένα, δύο, δύο αλυσίδες και κάνουμε άλλα τρία ποδράκια στο ίδιο σημείο. Ένα, δύο, τρία. Ξανά εδώ, είναι το τελευταίο μας το group. Ένα, ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ. Τώρα, έχουμε πει ότι σε αυτό το σημείο, επειδή δεν έχουμε γκρουπ εδώ, ερχόμαστε κάτω εδώ, στο ποδαράκι, στην κάτω σειρά και το πρώτο ποδαράκι το πιάνουμε έτσι. Και δεν κάνουμε κάτι, γυρίζουμε και γεμίζουμε εδώ με 8 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, γυρίζουμε και κάνουμε εδώ δύο ποδαράκια ακόμα, 1, 2, 2 αλυσίδες και 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Αν κάτι δεν έχουμε καταλάβει, γράψτε μου και οι φίλοι στο YouTube μπορεί να γράφετε απορίες σας και σας απαντάω. Και εδώ τελειώνουμε με τα 3 ποδαράκια. Όπως πάντα, στο τέλος. Αυτό είναι το σχεδιάκι μας, το βλέπετε. Είναι πάρα πολύ ωραίο σχέδιο, χάνει πάρα πολύ από την κάμερα. Εδώ έχω ένα μεγαλύτερο κομμάτι. Και το έχω αφήσει έτσι επίτηδες για να σας δείξω λίγο τι άλλο κάνουμε μετά. Λοιπόν, θα φτάσετε στο ύψος το επιθυμητό που θέλετε εσείς. Ξαναλέω ότι οι σειρές είναι επαναλαμβανόμενες τώρα. Στην πίσω σειρά κάνουμε το κανονικό μας το σχέδιο, δηλαδή 3 αλυσίδες, 2 ποδαράκια. Μέσα εδώ κάνουμε 3 ποδαράκια, 2 αλυσίδες, 2 ποδαράκια. Μαξιλαροθήκη κάνουμε σήμερα. Και συνεχίζουμε αυτόν τον τρόπο. Και όταν ερχόμαστε από την άλλη πλευρά, θα το ξαναδείτε σε επανάληψη μετά, για να μην καθυστερούμε και πάρα πολύ. Γιατί θέλω να σας δείξω και το πίσω μέρος του μαξιλαριού πώς γίνεται. Λοιπόν, πάμε τώρα σε αυτό το κομμάτι μας και αφού έχουμε φτάσει στο ύψος που θέλουμε, να δείξουμε τι θα κάνουμε στις δύο τελευταίες σειρές μας. Λοιπόν, εδώ στις δύο τελευταίες σειρές μας θα δουλέψουμε ως εξής. 1, 2, 3... αλυσίδες, γυρίζουμε και κάνουμε τα δύο ποδαράκια μας, 2, και τώρα ό,τι θηλιές αφήσαμε στην πρώτη σειρά πρέπει να τις αντικαταστήσουμε για να τελειώσουμε στο τελείωμά μας με ποδαράκια όπως είναι η αρχή μας. Βλέπετε, στην αρχή έχουμε ποδαράκια, πρέπει να έχουμε και στο τέλος ποδαράκια. Τι κάνουμε, κάνουμε δύο αλυσίδες, άριχτο εδώ μέσα στο κενό μας,
Μετά 5 αλυσίδες, 2, 3, 4, 5. Θυμάστε ότι στην αρχή αφήναμε 5 θηλιές και μπαίναμε στην έκτη. Άριχτο εδώ. 1, 2, 3, 4, 5. Άριχτο εδώ στο κενό. 1, 2. Τώρα εδώ στο τελείωμα δεν θα κάνουμε 5, κάνουμε 2 και ερχόμαστε και κάνουμε τα 3 ποδαράκια. 1, 2, 3 ποδαράκια. Λεπτά και το πιάσουμε λίγο καλά εδώ. Εντάξει, αυτή είναι η πρώτη τελευταία σειρά μας και πάμε να δείξουμε και τελευταία. Θέλουμε το μαξιλάρι μας, έχει στο πλάι ποδαράκια, έχει εδώ κάτω ποδαράκια, να έχει και στο τελείωμα ποδαράκια. Γυρίζουμε. Κάνουμε 3 αλυσίδες και ξεκινάμε. 2 ποδαράκια, 1, 2 και τώρα όπου έχουμε αλυσίδες θα κάνουμε ποδαράκια. Μπαίνουμε μέσα στο κενό ή πάνω στις θηλιές. Τώρα για να μην καθυστερώ εγώ θα μπαίνω μέσα στο κενό. Εδώ που έχουμε 2 αλυσίδες κάνουμε 2 ποδαράκια. Εσείς αν θέλετε το κάνετε πιο σταθερό θα μπαίνετε μέσα στις θηλιές. Επάνω εδώ στο άριχτο θα κάνουμε ένα ποδαράκι. Εδώ που έχουμε 5 θηλιές, 5 αλυσίδες θα κάνουμε 5 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ θα κάνουμε 1 πάνω στο άριχτο. Συνεχίζουμε με 5. 1, 2, 3. Όπα, συγγνώμη. 4. Χαίρομαι που σας αρέσει. 5. Εδώ θα κάνουμε ένα ποδαράκι πάνω στο άριχτο. Και εδώ που έχουμε 2 αλυσίδες θα κάνουμε 2 ποδαράκια. 1, 2 και 3 ποδαράκια στα τελευταία εδώ που κάνουμε συνήθως. 1, 2, 3. Εντάξει. Και έχετε τελειώσει το μαξιλάρι σας. Γύρω γύρω παντού έχει τα ποδαράκια του και είναι όμορφο και ωραίο. Εντάξει. Το τετραγωνίζετε όπως θέλετε εσείς. Okay. Και τώρα θα ξυλώσω εγώ το άλλο το κομματάκι μου για να σας δείξω πώς θα κάνει το πίσω μέρος. Το οποίο με πίσω μέρος θα σας δείξω και στο κανονικό το μαξιλάρι πώς είναι. Είναι με τετραγωνάκια. Μπορείτε εσείς αν θέλετε να κάνετε με αλυσιδίτσες ή αν ξέρετε κάποιον άλλον τρόπο. Ό,τι σας βολεύει εσάς, εντάξει. Λοιπόν, το δείξω λίγο και το κανονικό το μαξιλάρι πώς είναι από πίσω. Εδώ είναι αυτό. Λίγο πιο ψηλά. Και γύρω γύρω επίσης όταν τα ενώσετε, αν θέλετε μπορείτε να κάνετε λίγες αλυσιδίτσες. Θα σας το δείξω και λίγο αυτό, πώς θα μπορούσατε να το κάνετε. Έτσι, βλέπετε. Λοιπόν, τώρα θα κάνετε εννοείται ακριβώς τις ίδιες αλυσίδες και θα ξεκινήσετε και θα κάνετε μία σειρά ποδαράκια, όπως έχουμε κάνει ήδη. Okay. Λοιπόν, μετά θα συνεχίσετε με τον εξής τρόπο. Θα κάνετε τις 3 αλυσίδες σας, τα 2 ποδαράκια σας που είναι η άκρη σας και μία αλυσίδα. Αφήνετε μια θηλιά, πάτε στην επόμενη και κάνετε ποδαράκι. Μια αλυσίδα, αφήνετε μια θηλιά, πάτε στην επόμενη, κάνετε ποδαράκι. Μια αλυσίδα, αφήνετε μια θηλιά, πάτε στην επόμενη, κάνετε ποδαράκι. Μια αλυσίδα, αφήνετε μια θηλιά, πάτε στην επόμενη, κάνετε ποδαράκι. Με αυτόν τον τρόπο κάνουμε κουτάκια. Αφήνουμε, πάμε στο επόμενο. Μία αλυσίδα. Όπα, συγγνώμη, εδώ δεν άφησα. Κουτάκι. Μία αλυσίδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με χαροποιεί πάρα πολύ το γεγονός ότι μου λέτε μπράβο και ότι κάθεστε τέτοια ώρα και με βλέπετε. Γιατί να ξέρετε, για μένα δεν είναι ξεκούραστο. Όλη μέρα είμαι στο τρέξιμο. Αλλά για χάρη σας, έτσι. Λοιπόν,
Αφήνουμε ένα και κάνουμε τρία ποδαράκια εδώ στο τέλος. Ένα, δύο, τρία. Μπορείς και όλο ποδαράκι εννοείται, αλλά θα τρώει και περισσότερο νήμα. Εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζουμε την επόμενη σειρά. Θα μου δώσετε ένα λεπτάκι να πιω μια γουλιά νερό. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, τρεις αλυσίδες, γυρίζουμε, πάντα στην άκρη θα κάνουμε πάντα τα δύο ποδαράκια στην αρχή και τα τρία στο τέλος για να ταιριάζει το μαξιλάρι μας το ένα κομμάτι με το άλλο, το μπρος με το πίσω, να έχει μια συνοχή, εντάξει, και έχει και μια σταθερότητα όταν κάνετε εδώ στην αρχή. Λοιπόν, μία αλυσίδα, πάνω στο ποδαράκι, ποδαράκι, δεν κάνουμε κάτι δύσκολο, μία αλυσίδα, πάνω στο ποδαράκι, ποδαράκι. Να πούμε ένα μπράβο στην Αθανασία που με βοήθησε και σε όλα τα κορίτσια που με βοηθάνε στα πλεχτά, γιατί θα ήταν δύσκολα αν περιμένατε να προλάβω εγώ να κάνω. Έχω ήδη και άλλα πράγματα. Η Κική μου με έχει φτιάξει ένα φόρεμα παιδικό το οποίο περιμένει να σας το δείξω. Θα το δείξουμε. Μία αλυσίδα και πάνω στο ποδαράκι, ποδαράκι για να δημιουργήσουμε τα κουτάκια. Εσείς μπορείτε είτε να το κάνετε και γεμάτο, όπως είπε και η Χριστίνα, ή ό,τι άλλο σας βολεύει. Μπορείτε το κάνετε και μόνο βουβά, όπως θέλετε. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, εδώ κάνουμε τώρα τρία ποδαράκια. Εντάξει. Και τώρα, πέστε ότι τελειώσατε και θέλετε να το ενώσετε, εντάξει. Λοιπόν, θα βάλετε καταρχήν εδώ την ένωση, ok, πες το ότι είμαστε στο τελείωμα, ότι είμαστε εδώ ας πούμε, ωραία. Και θέλουμε να κάνουμε, θα το δείξω λίγο διαφορετικά εγώ τώρα, κανονικά θα έπρεπε να πάτε από εδώ προς τα εκεί, αλλά εγώ θα το δείξω λίγο αλλιώς για να σας κάνω λίγο περισσότερο. Η Αθανασία έκανε κάτι συγκεκριμένο εκεί, το οποίο είναι και ωραίο, θα το δείξω έτσι όπως το έκανε η Αθανασία, θα πιάσει τα δύο κομμάτια, έτσι. Θα πιάσετε εδώ, θα κάνετε βουβό, θα γυρίσω τώρα εγώ για να μπορώ να σας δείξω περισσότερη απόσταση. Και μπορείτε σαν μπολντούρα, λοιπόν, να κάνετε το εξής, να κάνετε 1, 2, 3 αλυσίδες, το πικό που λέμε, να αφήνετε μία θηλιά, να μπαίνετε στην επόμενη και να πιάνετε όμως και τις δύο θηλιές. Έτσι, 1, 2, 3 ή αφήνετε ή πάτε στην επόμενη, όπως σας αρέσει εσάς. Εντάξει, εδώ τώρα αφήνω μία εγώ και πάω στην επόμενη. Πιάνω και από εδώ, πιάνω και από εδώ. Εντάξει, και άριχτο. Αυτό εδώ πέρα μπορείτε να το κάνετε γύρω-γύρω σαν κουλεδάκι για να ενώσετε. Σίγουρα, καλό είναι τη μία την πλευρά του μαξιλαριού, αν θέλετε, να κάνετε μία λυσιδίτσα, όπως κάναμε λυσιδίτσα στη σαλοπέτα, να την περάσετε ζικ-ζακ, ζικ-ζακ εδώ, να τα ενώσετε δηλαδή τα κομμάτια σε μια λυσίδα, την οποία λυσίδα να την έχετε δεμένη για να μπορείτε να το ανοίγετε τη μαξιλορθήκη, να πλένετε το μαξιλάρι σαν να το ξαναβάζετε μέσα. Εντάξει, το καταλάβατε αυτό που είπα τώρα όσον αφορά τη μαξιλορθήκη. Μπορείτε να κάνετε μια λυσιδούλα σε μια πλευρά του μαξιλαριού και να περάσετε την αλυσίδα αυτή ζικ-ζακ, να κάνετε ένα φιονκάκι, να τη δέσετε, να δεσουθούν τα κομμάτια σας. Αλλά αυτό το σημείο να είναι να μπορείτε να βγάζετε το μαξιλάρι και να το ξαναβάλετε. Να μην είναι κλειστό όπως αυτό που έκανα τώρα. Έτσι. Λοιπόν, ελπίζω να το καταλάβατε. Θα γυρίσουμε λίγο τώρα να ξαναδείξουμε το μαξιλάρι μας. Νομίζω ότι ήταν αρκετά κατανοητό, εύκολο. Δεν είναι πολλές σειρές και δύσκολες. Έτσι. Να το μαξιλαράκι μας. Okay, μπορείτε να το κάνετε με 3,5 φελονάκι για να είναι πιο γεμάτο. Αν σας αρέσει έτσι, το κάνετε με 4. Γύρω-γύρω η Αθανασία έκανε αυτό που σας έδειξα. Έτσι. Ό,τι νομίζετε εσείς και σας βολεύει, να το αυτό με την αλυσιδίτσα που σας λέω. Και το περνάτε από εδώ και το δένετε για να μπορεί να βγαίνει το μαξιλάρι σας. Έτσι. Δέστε τι ωραίο που είναι αυτό που έκανε η Αθανασία γύρω-γύρω. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Από την πίσω πλευρά το δείξαμε πώς γίνεται. 2 κουβάρια θέλετε, 100 γραμμαρίων. Σαφής και κατανοητή. Ωραία, χαίρομαι που ήμουνα.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για όσες δεν καταλάβατε κάτι, μπορείτε να ξαναβάλετε το βίντεο να το δείτε. Θα υπάρχει και στο YouTube, θα τον προσπαθήσω να τον ανεβάσω μέσα στο Σαββατοκύριακο. Σας εύχομαι γύρω-γύρω με τις αλυσιδούλες και να έχεις τέσσερις πλευρές χιονικά. Και φυσικά και μπορείς. Βάλτε τη φαντασία σας, ό,τι σας αρέσει εσάς και ό,τι θεωρείτε ότι είναι εύκολο για εσάς και πρακτικό για εσάς. Έτσι. Θα μπορούσατε, αν ξέρετε και τα καταφέρετε, να βάλετε ακόμα και φερμουάρ. Έτσι. Ωραία, χαίρομαι που το καταλάβατε. Είναι κάτι πολύ εύκολο. Αλλά επειδή θέλω μέσα στα βίντεο μας να έχουμε ποικιλία, ήθελα πολύ καιρό να κάνουμε μια μαξιλαροθήκη. Θα κάνουμε και άλλες μαξιλαροθήκες, σας έχω αποσχεθεί, το ξέρω. Λοιπόν, θα σας αφήσω, γιατί η μέρα ήταν δύσκολη σήμερα και αύριο επίσης. Ευτυχώς αύριο εμείς σήμερα δουλεύουμε και έτσι θα ξεκουραστώ λίγο περισσότερο. Λοιπόν, καλό βράδυ, όνειρα γλυκά, που έλεγε και η γιαγιά μου. Με υγεία πάνω απ' όλα, με χαμόγελο. Απομακρύνετε τους αρνητικούς ανθρώπους από τη ζωή σας, το σημερινό μήνυμα το δικό μου, διότι αυτοί δεν σας λυπούνται και σας κάνουν κακό. Απομακρύνετε τους αρνητικούς ανθρώπους από τη ζωή σας. Μπορεί να είναι σκληρό μερικές φορές, αλλά σας γλιτώνει από μεγάλη ταλαιπωρία. Μια δική μου συμβουλή. Φιλάκια πολλά, σας αγαπώ πολύ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα υπέροχα λόγια και μηνύματα. Πολύ σύντομα θα πω κάτι που με έκανε σήμερα μια κοπέλα εντύπωση, που μου πήρε τηλέφωνο το απόγευμα και μου λέει, νομίζω από τη Χίο ήταν, δεν κάνω λάθος, να με συγχωρέσει. Πήρα να σου πω ότι είμαι μια φίλη σου, ότι σε ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί αυτό το διάστημα που δεν δουλεύω, λέει, είσαι ψυχοθεραπεία μου. Αυτό ήθελα να σου πω, γεια σου. Ευχαριστώ πολύ, μου είπε. Αυτό. Και εγώ σας ευχαριστώ γιατί με κάνετε φοβερή παρέα. Μου δίνετε πολύ κουράγιο να συνεχίζω, να κάνω αυτό που αγαπάω. Συγγνώμη για τους φίλους στο YouTube. Και όσοι ξέρετε και έχετε περάσει και κατάθλιψη και όλα αυτά, ξέρετε πόσο καλό είναι το βελονάκι και πόσο βοηθάει. Αυτοί που δεν έχουν περάσει κατάθλιψη ή αυτοί που δεν έχουν περάσει σοβαρά προβλήματα, δεν μπορούν να μας καταλάβουν. Αλλά ξέρω ότι υπάρχουν και άνθρωποι που μπορεί να μην περάσαν όλα αυτά, αλλά είναι δημιουργικοί άνθρωποι και εκτιμάνε όλα αυτά που κάνουμε εμείς, που το κάνουμε και για ψυχοθεραπεία. Λοιπόν, την αγάπη μου, συγγνώμη για την πολυλογία, σας αγαπώ πολύ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ σήμερα τα κορίτσια το απόγευμα που με κάνανε και γέλασα με την ψυχή μου. Δηλαδή είδα μετά το βίντεο και λέω τόσο γέλιο πως το έκανα. Τις ευχαριστώ πάρα πολύ, είναι πάρα πάρα πολύ ωραίο αυτό που συμβαίνει να έρχονται άνθρωποι και να σε κάνουν να περνάς πολύ ωραία χωρίς να χρειάζεται κανένας κόπος, χρόνος, μόνο καλή διάθεση. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα κορίτσια μου. Φιλάκια πολλά. Καλό βράδυ.